Αυτό το βίντεο εξηγεί τις διαδικασίες μεταμόσχευσης μαλλιών χωρίς ξύρισμα. Στάδιο 1. Αρχικά εφαρμόζουμε ανώδυνη τοπική αναισθησία και χωρίς βελόνα. Στη συνέχεια ξεκινάμε τη μέθοδο Microfew. Είναι η αφαίρεση μοσχευμάτων ή τριχοθυλακίων από τη δότρια περιοχή. Στάδιο 2. Άνοιγμα μικροκαναλιών. Και αυτό με τη χρήση της πέτρας ζαφύρι ή της λεπίδας. Στάδιο 3. Μεταμόσχευση των τριχοθυλακίων μοσχεύματα στη γενιάδα ή στο μουστάκι. Καλώς ορίσατε στο Κλινικάνα.